Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ. Συνεχίζετε να στέλνετε τα μηνύματά σας και στον IP Κενό. Γράφετε το μήνυμά σας 54160, αλλά και στο Facebook. Περιμένουμε τα χριστουγεννιάτικα δέντρα σας. Ήδη ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος, θέλω να σας πούμε. Μας ενημερώνουν, έχουν στείλει πολλά δέντρα. Το καλύτερο δέντρο θα το δείξουμε στην εκπομπή. Λίγη υπομονή, αφήνουμε να μεσολαβήσει χρόνος για να επανέλθουμε με περισσότερες φωτογραφίες δέντρων. Οπότε να ξεχωρίσει το καλύτερο. Net Παντού στο Facebook η σελίδα και βεβαίως και στο Twitter, @Net Παντού. Περιμένουμε τα σχόλιά σας, αλλά κυρίως τα δέντρα σας για να μας κάνουν τη συντροφιά σήμερα. Πέρα από τα δέντρα όμως, έχουμε μπει σε εορταστικό κλίμα. Έτσι. Σε χριστουγεννιάτικους ρυθμούς και πολλές φορές οι περισσότεροι από εμάς ανακαλύπτουμε ή θυμόμαστε την αλληλεγγύη αυτές τις μέρες. Ωστόσο, κάποιοι άλλοι την αλληλεγγύη την κάνουν πράξη. Και ένας από αυτούς είναι ο σημερινός μας καλεσμένος, Δώρος Αντωνιάδης. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο Δώρος λοιπόν έχει συνιδρύσει ένα site, έτσι, μαζί με μια συνεργάτη σου. Με Χτίδα Μαγκριώτη, ναι. Έχετε φτιάξει ένα site που λέγεται Trade or Donate, tradeordonate.com, που Δώρο αυτό ακριβώς τι είναι? Δηλαδή εκεί κάνουμε προσφορές για ανταλλαγές αλλά και για δωρεές σε συλλόγους. Ναι, έτσι ακριβώς. Μπορεί οποιοδήποτε χρήστης από όλο τον κόσμο να ανταλλάξει, να προσφέρει για ανταλλαγή προϊόντα ή υπηρεσίες με άλλους χρήστες σε οποιαδήποτε, ας πούμε, διαδικτυακή κοινότητα ή γειτονιά δημιουργήσει. Μπορεί να είναι από εδώ, από την Ελλάδα, από την Ιταλία, από την Ισπανία, από οπουδήποτε, δεν έχει σημασία. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Ή το άλλο είναι να κάνει δωρεά σε κάποιο σύλλογο. Πάλι δηλαδή υπάρχουν σύλλογοι που εγγράφονται στο site μας και έτσι μπορεί να πει ότι κάνω τη δωρεά, επιλέγω, υπάρχει ένα drop down menu, επιλέγω αυτό το σύλλογο ή το αφήνω να το διεκδικήσει οποιοδήποτε σύλλογος. Εμείς βλέπουμε και την πρώτη σελίδα, την αρχική σελίδα στο site και ήδη κάποια αντικείμενα τα οποία έχουν προσφερθεί. Σωστά. Αυτά είναι όλα τα αντικείμενα που είναι προς προσφορά και όσα έχουν ήδη ολοκληρωθεί έχουν ένα σημάδι closed μπροστά ότι ολοκληρώθηκε, ας πούμε, αυτή η ανταλλαγή ή η δωρεά. Δώρο, αυτό είναι εντελώς δωρεάν, έτσι? Εντελώς δωρεάν από την αρχή ως το τέλος. Δηλαδή οι εγγραφές είναι όλες δωρεάν και όλα τα πράγματα είναι προς δωρεάν ανταλλαγή, προς δωρεά σε συλλόγους. Δεν υπάρχει κάτι χρηματικό, ούτε η πλατφόρμα το υποστηρίζει, ούτε τίποτα. Άρα το μόνο που πρέπει να κάνει κάποιος είναι να ψάξει καλά στο δωμάτιό του, στην ντουλάπα του, να βρει αντικείμενα τα οποία μπορεί να έχει σε μια γωνιά, να μην τα χρειάζεται πια, να τα ανασύρει και στη συνέχεια να μπει στο site, να κάνει την εγγραφή του και να αναρτήσει την προσφορά του. Σωστά. Και πολλές φορές αυτά τα αντικείμενα μπορεί να μας φαίνονται άχρηστα, αλλά είναι πολλοί που τα χρειάζονται, ειδικά αυτές τις μέρες. Σίγουρα, έτσι. Σίγουρα. Και εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να πούμε στον κόσμο ότι να αλλάξει πρώτα αυτός. Αυτό είναι και το μότο μας. Δηλαδή θέλουμε να προτρέπουμε να μπεις, να καταχωρήσεις πρώτα την ανταλλαγή σου, ή αν δεν έχεις κάτι, το χρόνο σου, γιατί τώρα όσο περνάει ο καιρός έχει κόσμο που δεν έχει δουλειές και δεν έχει και χρήματα, αλλά τουλάχιστον έχει χρόνο. Θα μπορούσε λοιπόν Έχετε δηλαδή ήδη προσφορά σε χρόνο? Υπηρεσία. Προσφέρω το χρόνο μου, ανταλλάσσω, ας πούμε, κάνω μαθήματα για παράδειγμα. Κάνω μαθήματα. Έχουμε μια κοπέλα που έβαλε ότι εγώ το Σάββατο το πρωί προσφέρω 3 ώρες να κάνω μαθήματα στα παιδιά μιας μαμάς που δεν έχει χρόνο αυτή, ας πούμε. Αυτή είναι η ανταλλαγή που προσφέρει. Άρα εκτός από προϊόντα υπάρχει και ανταλλαγή υπηρεσιών. Ναι, ή χρόνου δηλαδή κοινώς. Μπορείς να μας περιγράψεις λίγο τη διαδικασία? Δηλαδή κάποιος θέλει να συμμετάσχει σε αυτό. Ναι, η διαδικασία είναι ότι μπορεί να εγγραφεί πάρα πολύ γρήγορα. Αν έχει Facebook ή Twitter account, εγγράφεται αμέσως. Δηλαδή με το πατάει, έχει πάνω ένα εικονίδιο Facebook ή Twitter. Αν το πατήσει, συνδέεται με τον λογαριασμό του και εγγράφεται απευθείας. Αν δεν έχει κάτι τέτοιο, συμπληρώνει μια απλή φόρμα με όνομα χρήστη, κωδικό, για να μπορεί να αποκτήσει την πρόσβαση στο site, όπου αμέσως μετά είσαι μέλος του site και πλέον ξεκινάς. Μπορείς να καταχωρήσεις, μπορείς να δεις τις κατηγορίες τι έχουν καταχωρήσει όλοι οι άλλοι, φτιάχνεις το προφίλ σου, λες ποιος είσαι, ανεβάζεις την εικόνα σου, γράφεις τις ανάγκες σου, που είναι αυτό ένα σημαντικό πεδίο το οποίο χρησιμοποιούν πάρα πολύ οι σύλλογοι, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, να υπάρχει ένα πεδίο ανάγκες, ώστε πολύ γρήγορα κάποιος να δει τι ανάγκες υπάρχουν για να κάνει μια ανταλλαγή. Και ειδικά για τους συλλόγους αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οι σύλλογοι μπαίνουν, βάζουν στο πεδίο τις ανάγκες τους και ένας χρήστης μπαίνει και βλέπει όλες τις ανάγκες όλων των συλλόγων για να κάνει το δωρεά. Αυτό είναι. Και μετά, αφού αν δεις κάτι που σου αρέσει, επικοινωνείς πλέον απευθείας με τον χρήστη, είτε με προσωπικό μήνυμα είτε με email, για το πώς θα γίνει αυτή η ανταλλαγή. Και τα κανονίζουν μεταξύ τους. Είναι κάτι που είναι εκτός της πλατφόρμας μας. Το site δεν μεσολαβεί καθόλου. Εμείς δεν υπάρχουμε πουθενά. Εμείς απλά έχουμε την πλατφόρμα για να φέρνουμε σε επαφή τους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν αυτό το πράγμα, να ανταλλάξουν ή να δωρήσουν. Εμείς ρωτήσαμε τώρα διάσημα πρόσωπα, τα οποία
Βλέπουμε στην τηλεόραση, βλέπουμε στο θέατρο και τα ρωτήσαμε εάν είναι διατεθειμένα να συμμετάσχουν σε μια τέτοια διαδικασία. Κατά πόσο τελικά είμαστε εξοικειωμένοι με αυτό το πάρε δώσε. Το είδος της ανταλλαγής, ναι. Αυτή την ανταλλαγή. Σιγά σιγά γίνεται όλο και πιο διαδεδομένο στην Ελλάδα. Και ας δούμε τι μας είπαν. Φαγητά, ρούχα, παπούτσια. Την ψυχή μου. Δεν πρέπει να το δεις ότι είναι το περίσσευμα που περισσεύει και το δίνεις. Είναι πολλά πράγματα που έχουμε και δεν τα χρησιμοποιούμε και θα μπορούσαν κάποιοι άλλοι άνθρωποι ίσως να τα χρησιμοποιήσουν και να τα χρειάζονται περισσότερο από εμάς. Έχω μεγάλη εκτίμηση σε όλα τα κοινωνικά παζάρια, ιατρεία, συσίτια αλληλεγγύης. Πολύ μεγάλη εκτίμηση και κυρίως αυτά που δεν καπελώνονται ούτε από κόμματα φυσικά, ούτε καν από μη κυβερνητικές οργανώσεις. Που είναι δηλαδή ο ένας βοηθάει τον άλλον. Και αυτό γιατί περνάμε πέρα από τη φιλανθρωπία πια, στην αλληλεγγύη. Αυτό σημαίνει ότι ο ένας βοηθάει τον άλλον και αυτός που βοηθιέται βοηθάει κάποιον άλλον. Δεν μου έχει δοθεί ευκαιρία, ευχαρίστως. Να δίνω ένα τραγούδι, να μου δίνω ένα λίγο λάδι. Συνήθως παίρνω, δεν δίνω. Ναι, είμαι συλλέκτης γι' αυτό. Ένα τραγούδι από τον κύριο Ζουγανέλη και να σταθώ εγώ σε αυτό που είπε η Μαριλένα η Κατσίμη για τη σχέση με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Και κύριε Αντωνιάδη, ποια είναι αυτή η σχέση, πώς τη βλέπετε εσείς μέσα από το site? Έχουν γραφτεί κάποιοι σύλλογοι στο site, οπότε να μπορέσετε να προχωρήσετε σε μια συνεργασία? Ναι, εμείς προτρέπουμε τους συλλόγους την ώρα που εγγράφεται κάποιος, έχει να επιλέξει αν θα είναι απλό μέλος ή αν θα είναι σύλλογος. Οπότε εμείς προτρέπουμε τους συλλόγους να εγγραφούν και να δηλώσουν την ιδιότητά τους ότι είναι σύλλογοι. Εμείς εκ των υστέρων επαληθεύουμε αν είναι σύλλογοι βέβαια ή όχι. Βλέπουμε όντως αν έχουν παρουσία, τη διεύθυνσή τους κτλ. Μιλάμε. Οπότε ναι, εμείς προτρέπουμε τους συλλόγους, στέλνουμε και press release, ας πούμε, και mails λέγοντας τους να εγγραφούν. Γιατί υπάρχει ανταπόκριση? Όχι πολύ μεγάλη. Όχι, δεν ξέρω ακριβώς το λόγο. Έχουν εγγραφτεί κάποιοι σύλλογοι, αλλά τους βλέπω τουλάχιστον επιφυλακτικούς μάλλον. Δεν ξέρω αν τους είναι καινούριο όλο αυτό το πράγμα ή αν φοβούνται μια τέτοια ή δεν ξέρουν ποιος στέλνει το email ή δεν μπορούν να επαληθεύσουν. Πάντως η ανταπόκριση όχι, δεν είναι αυτή που περίμενα. Δηλαδή υπάρχουν τώρα ανεκμετάλλευτες δωρεές στο site μας. Μαθήματα βιολιού, μαθήματα θεατρικής κίνησης από γνωστούς, ας πούμε, ή αντικείμενα τα οποία δεν τα έχει αποδεχτεί κανένα σύλλογος, ας πούμε. Και παρακαλώ συλλόγους να μπουν να τα πάρουν. Απλά εγγράφονται και απλά επικοινωνούν και τα παίρνουν. Δεν είναι κάτι απλό και δωρεάν. Αν εγώ θέλω να δωρήσω κάτι σε ένα συγκεκριμένο σύλλογο, μπορώ να το κάνω μέσω του site ή πρέπει να είναι με κάποιο σύλλογο που είναι συμβεβλημένος? Έχει ήδη γραφτεί δηλαδή στο site? Λοιπόν, μπορεί να γίνει αυτό, απλά θα γραφτεί εκείνη την ώρα. Δηλαδή, γράφεις ότι εγώ θέλω να το δωρήσω σε αυτό το σύλλογο και επικοινωνούμε με το σύλλογο και του λέμε ότι για να το πάρεις, εγγράψου για να το πάρεις. Δεν είναι κάτι όμως, θα το πάρει ένα λεπτό. Να επικοινωνήσεις? Βεβαίως, επικοινωνούμε. Έχει γίνει. Ναι, μας λένε εγώ θέλω αυτό το σύλλογο που δεν υπάρχει. Ωραία, επικοινωνώ εγώ με mail ή τηλέφωνο, λέω ο τάδε χρήστης έχει βάλει αυτό. Θες να εγγραφείς σε ένα λεπτό, να σε βοηθήσω, ας πούμε, απλά για να το πάρεις? Αυτό δεν είναι κάτι. Και ανεξάρτητα από τους συλλόγους, οι ανταλλαγές μεταξύ ιδιωτών πάνε καλύτερα από ό,τι με τους συλλόγους? Οι ανταλλαγές μεταξύ ιδιωτών πάνε καλύτερα, ναι. Υπάρχει επισκεψιμότητα γι' αυτό? Υπάρχει πιο μεγάλη επισκεψιμότητα. Ομολογώ ότι και αυτό στην αρχή δεν πήγαινε τόσο καλά, αλλά βλέπω τον κόσμο σιγά σιγά να το καταλαβαίνει και κυρίως αυτή την νοοτροπία που θέλουμε εμείς. Δηλαδή, βλέπω πλέον κόσμο ο οποίος μπαίνει και δεν ψάχνει εξ αρχής τι υπάρχει για να πάρω. Πλέον στην αρχή έτσι ήταν. Ο πιο πολλής κόσμος έμπαινε, δεν έβαζε τίποτα στο προφίλ και έβλεπε τι να πάρω. Βλέπω τώρα ο τελευταίος κόσμος που μπαίνει, βάζει, δημιουργεί ένα προφίλ χρήστη, δηλαδή βάζει 1, 2, 3, 4 πράγματα και μετά επικοινωνεί για να πάρει κάτι και λέει «Γεια σου, έχω βάλει αυτά, να πάρω κάτι, ας πούμε, τι έχεις να ανταλλάξουμε?» Που είναι ακριβώς αυτό το οποίο είχαμε σκεφτεί και εμείς εξ αρχής. Δηλαδή να αλλάξουμε πρώτα εμείς, να δείξουμε ότι έχουμε αλλάξει και ότι προσφέρουμε και μετά να διεκδικήσουμε και να πάρουμε και εμείς κάτι πίσω. Να πάω εγώ λίγο στα πιο προσωπικά. Πώς αποφασίσατε να το φτιάξετε αυτό το site, τι σας παρακίνησε? Εντάξει, είναι κάτι γνωστό μάλλον. Γενικά συμβαίνει σε όλους, δεν θα πω κάτι καινούριο. Εντάξει, η κρίση έφερε πάρα πολλά κακά σε όλους μας. Έφερε και μερικά καλά, νομίζω. Δηλαδή, αναγκαστήκαμε να αναζητήσουμε καινούρια πράγματα, να δούμε αν έχουμε άλλες δεξιότητες και να επιστρέψουμε στο να γίνουμε πιο άνθρωποι. Νομίζω ότι το είχαμε χάσει τα τελευταία χρόνια. Και αυτό ήταν ο λόγος. Δηλαδή, αν είχαμε μια ανάγκη εσωτερική να κάνουμε κάτι
κάτι καλό για μας και για όλο τον κόσμο. Και από μια κουβέντα πέρσι που κράτησε καιρό, κράτησε περίπου ένα μήνα, αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή που είναι μια ιδέα που έχει δοκιμαστεί στο παρελθόν, δεν είναι κάτι καινούριο η αλληλεγγύη και η ανταλλαγή, υπήρχε από παλιά. Απλά τώρα το φέραμε σε μια νέα διάσταση, χρησιμοποιώντας τη τεχνολογία και το διαδίκτυο και το δείχνουμε σε μια νέα διάσταση διαφορετική και να περιμένουμε να ανταποκριθεί ο κόσμος. Προσφορά σε χριστουγεννιάτικα δέντρα έχετε? Όχι, αλλά περιμένουμε να βάλει ο κόσμος το παλιό του δέντρο και να πάρει ένα καινούριο. Είναι μια καλή ανταλλαγή, νομίζω. Λοιπόν, Δώρο, κάτσε να δεις μαζί μας τα δέντρα. Να δεις μαζί μας. Να δούμε τα πρώτα δέντρα που μας έχουν στείλει κάποια από τα δέντρα. Να το ένα. Εγώ γυρνάω να δω καλύτερα. Ωραία. Ωραίο αυτό το δέντρο. Αυτά είναι που έχουν επιλέξει τώρα οι συνάδελφοι στο κοντρόλ. Λοιπόν, αυτό είναι από τον κύριο Παυλόπουλο. Από ποια περιοχή? Από ποια περιοχή είναι? Προχωράμε. Προχωράμε. Εδώ έχουμε υπερπαραγωγή. Υπερπαραγωγή δέντρο. Εγώ θέλω τα δώρα από κάτω. Άλλο ένα ωραίο δέντρο. Είναι ωραίο. Ο κύριος Παπασπαλιέρης το στέλνει αυτό, το δέντρο. Το προηγούμενο δέντρο η Τζόαν. Είναι πολύ ωραία τα δέντρα. Λοιπόν, περιμένουμε κι άλλα, έτσι. Περιμένουμε να δούμε. Αυτά είναι 3 από όσα μας στείλατε. Περιμένουμε να δούμε κι άλλα δέντρα. Είναι ωραίες οι γωνιές στα σπίτια με τα δέντρα όμως. Ωραίες είναι. Πρέπει να στολίσουμε, Κώστα. Δεν έχουμε κάνει τίποτα ακόμα. Στο σπίτι ή εδώ? Στο σπίτι. Εδώ φρόντισαν τα παιδιά. Έχουμε και φάτνη, έχουμε και τα ελαφάκια, όλα, τα ράνδους, όλα τα έχουμε. Παρ' όλα αυτά δεν μένουμε στο ίδιο σπίτι. Πρέπει να στολίσουμε. Πρέπει να στολίσουμε 2 σπίτια, λοιπόν. Θα έρθω εγώ στο δικό σου και θα έρθει στο δικό μου. Έτσι. Λοιπόν. Και πριν κλείσουμε, κύριε Αντωνιάδη, ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να περάσετε, ειδικά μετά από ένα χρόνο χρήσης και λειτουργίας του site? Ελπίζω τουλάχιστον να έχετε ανταπόκριση που να σας γεννάει ελπίδα για το πώς θα συνεχίσει η πορεία του. Εντάξει, όχι κάτι ιδιαίτερο σαν μήνυμα. Χαιρόμαστε που το τελευταίο διάστημα υπάρχει μεγαλύτερη ανταπόκριση. Θέλουμε να συνεχιστεί αυτό το πράγμα και κυρίως θέλουμε και προσπάθεια και εκτός Ελλάδας. Δηλαδή, περιμένουμε και κάνουμε και προσπάθειες με το εξωτερικό. Έχουμε και χρήστες από Ιταλία, από Αγγλία, από Ισπανία, από Κύπρο. Θέλουμε να το αγκαλιάσει όλος ο κόσμος. Δεν υπάρχει λόγος να μείνει στα στενά όρια της Ελλάδας αυτό το πράγμα. Μας αυτή θα είναι η χαρά μας πραγματικά. Ο κόσμος να έρθει σε επαφή και να ανταλλάξει, να δωρήσει σε συλλόγους. Είμαστε πλέον ακόμα περισσότεροι σύλλογοι λοιπόν να ξεπεράσουν τις αναστολές τους και να κινητοποιηθούν, να ενεργοποιηθούν για να μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν και όλα αυτά που τελικά που μπορεί να δωρηθούν. Υπάρχουν δωρεές που μπορεί να τους φανούν χρήσιμες και αφήνουν εκμετάλλευτες. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε σε ένα διάλειμμα εμείς να ακούσουμε μουσικούλα. Μην ξεχνάτε, στέλνετε τα δέντρα σας, θα τα δείτε στον αέρα σε λίγη ώρα και επανερχόμαστε.